κάνω, κάνουμε κανονικά με τα δύο χέρια όπως κάνουμε στους εγκλήπους. Από 1 έως 8 ετών κάνουμε μόνο με το ένα μας χέρι, δεν χρειάζεται περισσότερη δύναμη. Και από 1 έτους και κάτω, κάνουμε μόνο με τα δύο μας δάχτυλα. Ή έτσι, ή με τους αντίκυρες. Έτσι. Εντάξει. Όσον αφορά τους απεινιδωτές, είπαμε, και αυτό ισχύει για τα παιδιά που είπαμε τώρα, ότι από 8 ετών και πάνω χρησιμοποιούμε κανονικά τα ηλεκτρόδια του απεινιδωτήτων ενηλίκων. Από 1 έως 8, ειδικά παιδιατρικά ηλεκτρόδια, σε περίπτωση όμως που δεν έχουμε, ας χρησιμοποιήσουμε ενηλίκων με τη διαφορά που τοποθετούμε προς το δίσκιο, δηλαδή ένα προς το τώρα και ένα προς την πλάτη στα παιδιά. Γιατί είναι πολύ μικρή αφηλικιά να κολλήσουν εδώ, εντάξει. Από 1 έως και κάτω, μόνο αν υπάρχει ειδική περίπτωση που ο κατασκευαστής ο θεωρίας θα δει να γίνει, εντάξει. Και πάμε να τελειώσουμε το πνευμό. Οι πνεύμονες έχουν μάθει να λειτουργούν μόνο με αέρα. Όταν μπει η γλώσσα δύο στους πνεύμονες, μετά από βοήθηση σε πισίνα, σε κάρα, σε ποτάμι, οτιδήποτε, τότε έχουμε πνευμό. Πνευμονή, είπαμε. Στέρεο, η γλώσσα στους πνεύμονες έχουμε τον πνευμό. Ο πνιγμός, επειδή και αυτός αφορά καρδιοαναπνευστική ανακοπή, γιατί είναι η πνεύμονες που είναι μέρος, είναι κάνουμε τον πρωτόκολλο που κάναμε στα παιδιά. Δηλαδή ξεκινάμε 5 αίτησης διάσωσης και μετά 32-32. Ξεκινάμε πάντα 5 αίτησης διάσωσης του πνιγμού, ναι. Εδώ θα έχει το πρωτοβουλίο όσον αφορά την απεινίδωση σε έναν πνιγμένο. Έχουμε να κάνουμε με νερό. Έχουμε να κάνουμε με μηχάνημα που έχει ρεύμα. Άρα τι πρέπει να προσέξω. Καλός αγωγός του ηλεκτρικού το νερό, άρα πρέπει πρώτα να το σκουπίσω, να το μεταφέρω στο στεγνό μέρος, να σκουπίσω το κουτιά που θα κολλήσω και μετά να κολλήσω την απεινίδωση. Είπαμε πρέπει να τα κάνουμε με ασφάλεια. Θα κάνουμε μία μικρή παρένθεση να μας μιλήσει λίγο να μας πει δύο λόγια ο Δήμαρχος που έχει έρθει και δύο μήνες που πρέπει να φύγει και θα κλείσουμε μετά εμείς το σεμιναριό μας, εντάξει. Θα μας κάνετε λίγο. Αν μπορείς να κάτσουμε στο φυσικό. Αν μπορείς να κάτσουμε στο φυσικό. Εγώ θα ήθελα να ξεκινήσω με τα κυρία, θα κερδίσουμε τις εργασίες. Θα ήθελα να πω ότι είναι πολύ καλό με τις εργασίες και στη συντηρητή μας στην Ιταλία υπάρχουν άνθρωποι με αυξημένο το αίσθημα της κοινωνικής ευθύνης και της αλληλεγγύης. Γι' αυτό είστε εσείς. Πραγματικά σας αξίζουν συγχαρητήρια για την πρότασή σας και τη συμμετοχή σας σε αυτό το σεμινάριο που έχει και θεωρία αλλά και πράξη. Και έτσι δίνεται η δυνατότητα σε κάποιους ανθρώπους να δώσουν τις πρώτες βοήθειες σε κάποιους ανθρώπους μας που θα αντιμετωπίσουν κάποια δυσκολία. Έχοντας ημί κάποιο σχετικό εξοπλισμό. Άρα η κοινωνία μας γίνεται αναβαθμίζεται. Σας αξίζουν πολλά συγχαρητήρια. Είναι οι γνώσεις που μια φορά αν χρειαστεί στα 20 χρόνια και σώσουν μια ζωή, θα είναι ένα αποτέλεσμα θεϊκό, θα έλεγα. Και να σας κάνει και εσάς και περήφανος, αλλά και γεμάτος από το αίσθημα της αλληλεγγύης, αλλά και την ευγνωμοσύνη που θα σας απαντήσει και την ευγνωμοσύνη του άνθρωπου, ο οποίος θα έχει σωθεί. Θα ήθελα να δώσω τα συγχαρητήριά μου μετά από όλα στον Νίκο Δαβίδη, στον Πρόεδρο, του Σωματείου Θελοντών και σε όλο το Αθλητικό Συμβούλιο για την πρωτοβουλία που ανέλαβε. Εμείς οπωσδήποτε είμαστε αλλαγή σε αυτές τις προσπάθειες και θα αναλάβω για μια άλλη φορά ότι κανένα Δήμο και κανένα Δήμαρχο δεν μπορεί να κάνει κάτι μόνο του, αν δεν υπάρχουν συνέπειε, εργασίε μέσα σε ένα πλαίσιο όπου ο στόχο ήταν ένα, καταπάτηση τη ποιότητα ζωή του Δαβίδη και γενικότερα το ευρύ καλό του κοινωνικού συνόλου. Επίσης θα ήθελα να σας ευχαριστήσω εσάς, τους εξειδικευμένους ανθρώπους πιστοποιημένους που καταφέρουν αυτή τη γνώση και την εμπειρία τους αλλά και την πρακτική που θα πρέπει να ακολουθήσετε. Είμαστε μαζί για επόμενες ενημερώσεις ή αναμάχωση των ανθρώπων που εκπαιδεύτηκαν σήμερα. Μια έτσι αναμάχωση των γνώσεων που θα προχωρήσετε και σαν εσείς και την αλήθεια. Αλλά σε κάθε περίπτωση εμείς είμαστε δίπλα με τους ευρωβουλευτές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. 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 Σας ευχαριστώ πάρα πολύ
να πω ότι θα μπορούσατε σαν Δήμος να πάρετε ένα κλειδωτέ, να υπάρχει στην πλατεία κάποιος υπάρχει ειδικό σημείο, μιας και έχουμε εκπαιδευμένους πολίτες και αν μπορούμε να κάνουμε την πράξη που μιλιέται το άνθρωπο στην καθιστή. Και εδώ πρέπει και η ιδιωτική πρωτοβουλία και του καθένα ανθρώπου. Θα του αναλάξουμε λοιπόν για να ξέρουμε. Έχουμε δύο αμυντικοτέ που του έχουν στου αθλητικού χώρου. Βλέπω όμω ότι τώρα στη σύγχρονη κοινωνία και σε πολλέ όχι του εξωτερικού αλλά και στην Ελλάδα υπάρχουν αμυντικοτέ σε σημεία όπω είναι και ο κόσμο. Και πιστεύω ότι εμεί σε σχεδιασμό και πολύ με το πρόβλημα να εντάξουμε ένα σύστημα αμυντικοτή για να και το σημείο. Αλλά το ευχάριστο είναι να σα ότι έχουμε ανοίξει. Όπως και βλέπω και ανθρώπους που θα εδώ, είναι πολύ στο γήπεδο. Είναι πολύ σημαντικό και τα γήπεδα συγκεντρώνουν πολύ κόσμο και τα βλέπουμε με σχέδια επισκέπτες, θεατές και μπορεί να χρειαστεί. Λοιπόν, να είστε καλά, είστε καλά, σε όλους.